ΑΕΚ Άρης Λεμεσού 3-1. Τσαλάκα για την ΑΕΚ. Τσέπη. Έτσι. Τσέπη, το τελείωσε το μάτς. Το πήρε το αποτέλεσμα, Δυσκολεύτηκε. Και πέρασε στην επόμενη φάση. Okay. Που θα βρει την Άντερλεχτ. Μια πολύ δυνατή ομάδα. Πολύ δυνατή ομάδα. Που δεν επιτρέπεται να λάθει και θέλει σοβαρότητα. Να πούμε λίγο για το μάτς. Πάμε. Κοίταξε να δεις. Δεν μου άρεσε η ΑΕΚ πάλι. Δυσκολεύεται η ΑΕΚ να προσαρμοστεί σε αυτό το ρόμβο που θέλει ο Νίκολιτς. Τι σε χάλασε ρε γίγαντα. Αυτό δεν δηλαδή... δεν μπορεί. Ναι. Πέρασε ένα ημίχρονο πρώτο και τη μεγάλη φάση, τη διπλή ευκαιρία το δοκάρι και την απέξω τον τροφύλακα. Ναι, είχε κλασικές ευκαιρίες στο μάτς, απλά αυτή. Ναι. Και ένα σου του Περέα, δεν είχε πολλά. Γιατί το δοκάρι του Ζήνη, αυτό λέμε. Του τέτοιου, αυτό του λέμε. Ναι, αυτό λέμε. Λοιπόν, τώρα, στο δεύτερο ημίχρονο έβαλε τον γκολ. Εντάξει. Ισοπαρίστηκε γιατί είπαμε, ο Άρης Λεμεσού είχε καλή ομάδα. Να πούμε ότι ήταν πολύ καλή αλλαγή του Πίλιου, έκανε φοβερή ενέργεια, πέρασε σταματημένο τον παίχτη του Άρη Λεμεσού. Μπράβο! Έπαιξε σωστά το 1-2 και στο πέναλτι. Πολύ καλός ο Πίλιος. Πολύ καλός ο Πίλιος. Ο Περάης. Βέβαια ήταν πολύ καλός και ο Άρης Λεμεσού, έτσι. Δεν λέμε όλα. Αυτό λέω. Πολύ καλή ομάδα. Όντως οι Ultras που το λέγανε από κάτω είχαν δίκιο, έπαιξε στα ίσα. Είναι καλή ομάδα. Τέλος. Είναι καλή ομάδα και όλες οι Κυπριακές. 9-0 η Ομόνια τώρα, τι να λέμε έτσι. Μπράβο, ναι. Είναι καλές ομάδες, είναι σπουδοτράχυλες, κρατάνε κορμό. Και η ΑΕΚ που ακολουθήθηκε, λέμε. Έχουν σωστό προγραμματισμό οι Κυπριακές ομάδες. Είναι πολύ καλές, πολύ καλές. Τώρα. Άλλαξε, έφαγε το κολλιάκι 1-1 και άλλαξε όλο το έργο, πιστεύω, μόλις άλλαξε το ρόμπο ο Νίκολιτς. Μπράβο. Λοιπόν, οι αλλαγές αυτής τη φορά προσέφεραν όλες που μπήκανε. Άπλωσε το γήπεδο με το 4-3-2-1. Οι αλλαγές ήταν όλες πολύ καλές. Εκεί το γύρισε 4-2-3-1 μάλλον, έτσι. Πολύ καλή στο transition η ΑΕΚ. 4-2-3-1, άνοιξε το γήπεδο. Και έδειξε το ταλέντο του και το σωμάγος. Το Κουτέσα. Φοβερές ενέργειες. Αναγκιά σου. Και τα τρία τα γκολ. Γρήγορος, ποιότητα δεν υπήρχε. Ναι, και στα τρία τα γκολ συμμετείχε. Στα δύο. Στα δύο. Ναι. Αλλά τα έβαλαν οι καινούργοι, οι μεταγραφές. Α, μπράβο, ναι. Ότι σκόρανε 3 μεταγραφές, έτσι. Ακριβώς. Και ο Γιώβιτς με το που μπήκε το παστέλωσε. Γκολαρέ. Έδειξε την ποιότητα. Γκολαρά, ωραίο. Και assist. Καλά, το Κουτέσα ήταν τον γκολ. Απλά θέλω να σου πω και ο Γιώβιτς μετά. Πάλι πήγε να δώσει, θα βάζει και εσύ στο τέλος. Το έχασε ο Κοϊτά. Χάνεται ο Κοϊτά. Όχι, δεν χάνεται. Και δοκάρι ο Άρης Λεμεσού στο 2-1. Μπράβο. Να γίνει 2-2. Να γίνει χαμός να σοφαρίσει. Γι' αυτό σου λέω έχει καλή ομάδα. Παρ' όλα αυτά έδειξε ένας Γιώβιτς ότι είναι έτοιμος μπροστά με Ζήνη. Τέλος. Ναι. Τελείωσε. Γκατζίνοβιτς εξαιρετικός που μπήκε. Τουλάχιστον στη διάρκεια θα τους δούμε μαζί. Προς το παρόν το πόσο έτοιμος είναι για βασικός δεν το ξέρουμε ακριβώς. Πρέπει να πάρει την αριστερή πλευρά. Ναι. Ο Κουτέσα εκεί. Μπράβο. Και μαζί με τον άλλο Πεστονά που έβαλε τον γκολ με τον Γιώβιτς. Ναι. Συνδυαζόταν πολύ καλά. Ναι. Πολύ καλά. Ο Ρωμάνος μαζί με τον Μάνταλο αλλάξανε το εξάρι, πήγε δεκάρι. Είχαν και εκεί ότι έφυγε από την αρχή ο Περέιρα στο 4. Εντάξει, μετράει και στο έτσι, είναι καλός. Ήταν πτώμα από όλα τα μάτς. Ήταν πτώμα, αλλά εντάξει. Έδωσε ψυχή η ΑΕΚ, πήρε το μάτς χωρίς να παίξει σπουδαίο ποδόσφαιρο. Ναι. Πρέπει τώρα η ΑΕΚ. Αλλά το θέμα είναι ότι μετράει το αποτέλεσμα. Μετράει το αποτέλεσμα, Τσαλάκα αποκρίθηκε και έχει τώρα 2 μάτς βουνά με Αντέλεκτ. Μπράβο. Αυτό είναι το έργο. Πρέπει να επικεντρωθούμε εκεί, να δούμε τι θα γίνει με αυτά τα μάτς. Μπράβο. Συγχαρητήρια και στον άλλο Λεμεσού και πάλι. Οπωσδήποτε χρειάζεται η ΑΕΚ να μπει. Ναι. Έτσι. Ναι. Στο League Phase του Conference League. Λοιπόν, και μην ξεχνάμε. Όλα για όλα, τελικώς. Και μην ξεχνάμε, έχουμε και με 10% με κουπόν Ελμάκο επιπλέον έκπτωση στα προϊόντα Lobster. Φιλιά πολλά, τσέπη.